Секунду. Τι μου πήγε. Όπο μαλάκα, Τα κάνεις κόμπα. Η ντάτα ρε μαλάκα το πέταγμα που έκανε. Μαλάκα πέταγμα έκανε. Πέταγμα έκανε. Πέταγμα, υπερβολική ταχύτητα. Να το δώσω τώρα. Τι απλή θυμούν στο μάνα τους μαυρίδες στο λάδι. Πρωταπάγωσε ρε. Ρώστε, έβαλε τα πακιά, πήγατε από τις καλές και έβαλε τα πακιά. Μαλάκα. Έλα γούλα με σκοτήρες βάζω. Για να ρίξτε το βίντεο. Για να ρίξτε. Δεν κόλλησε το βίντεο. Για ρίξτε το καλό ρε. Ρε γάμι σου φύγε. Κάτσε μόνο μαλάκα διαβαλείς το μετάνα. Μαλάκα! Είναι από κάτω μαλάκα τους πέφτει. Αλλά πάω να αγοράσω μια σέλα. Του φύγε. Πήγα αγοράσω μια καινούργια μαλάκα και μου τη γάμισε τώρα. Καινούργια είναι αυτή. Καινούργια μαλάκα, τι ήτανε. Έλα εδώ. Έλα βάζεις έλα. Καινούργια είναι αυτή. Για βάλτε τώρα. Και πώς να τη βάλουμε τώρα. Έλα, έλα, φέρνω να τη βάλεις.